Πολύ σημαντικό κομμάτι της προπόνησης που συχνά το παραμελούμε είναι οι διατάσεις. Ένα κομμάτι παθητικών διατάσεων θα δείξουμε τώρα με τη βοήθεια του Γιάννη. Θα ξεκινήσουμε με μια διάταση για το γαστροκνήμιο. Τοποθετούμε το πόδι του ασκούμενου μας πάνω στο δικό μας, μπλοκάρουμε το γόνατο και με το χέρι μας πιέζουμε τη μύτη του πολύ προς τα πίσω μέχρι να νιώσουμε τη διάταση στο γαστροκνήμιο. Κρατάμε για 10 με 15 δευτερόλεπτα και σταδιακά χαλαρώνουμε. Η διάταση πραγματοποιείται και στα δύο μέλη. Θα δείξω μια διάταση για τους οπίσθιους μυριαίους. Δικέφαλο μυριαίου, ημιτενοντόδι ή ημιμενόδι. Μπλοκάρουμε με το ένα μας πόδι το πόδι του ασκούμενου, κρατάμε την επιθυμητή γωνία στο γόνατό του και φέρνουμε όλο το μέλος πίσω μέχρι να νιώσουμε τη διάταση. Διάρκεια επίσης 10 με 15 δεύτερα και σταδιακά χαλαρώνουμε την πίεση. Για να διατείνουμε τους απαγωγούς μύες και τους έξω στροφής, φέρνουμε το γόνατο σε γωνία και πιέζουμε προς τον αντίθετο ώμο, πραγματοποιώντας παράλληλα και μία μικρή στροφή. Η διάταση θέλουμε να φτάνει μέχρι ένα σημείο που να είναι ευχάριστα επώδυνη, ώστε να μην προκαλεί δυσάρεστο συνέστημα στον ασκούμενό μας. Θα περάσουμε να κάνουμε και μία διάταση για προσαγωγούς. Θα φέρουμε τα πόδια του μαζί, θα ενώσουμε τα πέλματα, θα τα συγκρατήσουμε τα γόνατά μας και από εδώ θα πιέσουμε τα γόνατά του ελαφρά προς τα κάτω μέχρι να αισθανθεί τη διάταση. Πάντοτε στις διατάσεις είμαστε προσεκτικοί στα σημεία που ακουμπάμε τον ασκούμενό μας, ώστε να μην υπάρχει κανένα περιθώριο παρεξήγησης. Πολύ ωραία. Τελευταία διάταση που θα δείξουμε για πόδια θα είναι για τον τετρακέφαλο, οπότε ζητάμε στον ασκούμενό μας να γυρίσει στην πρινή κατάκληση. Γύρνα μπρούμητα. Με το ένα μας χέρι πιάνουμε από τα μετατάρσια του ασκούμενου και με το άλλο κάτω από τα γόνατα και κάνουμε κάμψη στο γόνατο και το ανασηκώνουμε ελαφρά. Μέχρι το σημείο που αισθανόμαστε τη διάταση. Εκεί μένουμε 10 με 15 δεύτερα και σταδιακά αφήνουμε να ανοίξει. Οι διατάσεις μπορούν να μας βοηθήσουν στο να αποκτήσουμε ένα φυσιολογικό ευρωσκήνη στην άρθρωση, καθώς επίσης και να χαλαρώσουμε μετά από μια έντονη προπόνηση. Δεν είναι πολυτέλεια, είναι κομμάτι της προπόνησης.